Λοιπόν, μωρούλη, πώς σου φάνηκε το φιλέ μινιόν? Εστραγό. Το σοβίνιο. Τι, σας φύγει το καψό? Τι είναι αυτό ρε πλάκα μου κάνεις? Μη Αλέξη, μη, είναι ντροπή. Σιλάντσα εσύ μαντάμ. Αυτό θα το πάρεις πίσω. Αυτό είναι από εχθές. Μα. Δεν έχει μα. Καταγγέλλω το λογαριασμό που μου έφερες και διαγράφω μονομερός το χρέος μου. Μη μας μωρούλη. Μπλοφάρουν! Μπλοφάρουν μωρούλη! Μη μας... Sorry ρε μωράκι. Ειλικρινά δεν περίμενα ότι θα μας πέταγαν έξω. Why ρε μιστέρς? Why?